Φοράει όμως μέχρι εδώ. Βάζει έτσι. Όχι τη μασχάλη μόνο. Και δεν θέλει τίποτα. Βάζει έτσι. Τελειώνει εκείνη τη στιγμή. Κοντινό πλάνο εκεί. Τελειώνει, ναι. Ναι, αλλά φοράει. Κάτσε, περίμενε. Παιδιά, ελάτε Τελειώνει τραβάτε. και η σκηνή. Σκηνή, άλλη σκηνή έτσι. Ναι. Εν τω μεταξύ, Και φοράω σουτιέν. όταν το έβγαλε, είναι εδώ, ρε. σουτιέν δεν φόρησε με πάτσεις, με γάμισε. Ωραία μαλάκα. Εγώ το βίντεο το έχω. Πώς γίνεται, δηλαδή, και το βγάζεις, πώς γίνει και το σουτιέν. Το γαμμένο και το σουτιέν δεν βγαίνει έτσι. Ναι, θέλει φριόνι τουλάχιστον. Ξαφνικά, δηλαδή, αφού ξέρω ότι όλες οι γυναίκες, Δεν Ναι. εγώ μπορούσε. δεν το θέλουν, ρε παιδί. Ποιο το σκέν πού. Τι είναι, ανώμαλοι. Εξαρτάται. Ανώμαλοι, Δεν λέτε. Δεν φορούσε ρε μαλάκα. Καθόλου δεν φορούσε. Την πρώτη σκηνή. Στη δεύτερη και δεν έβαλα μέσα. Άρα, Γαμιόλα ρε μαλάκα. Γαμιόλα για να μην δούμε. Μόστρα πουλούσε. Άσε να πούμε τώρα, μην δεν ξέρουμε. Για να μην δούμε εμείς ρε μαλάκα. Ο άλλος είδε. μας έπαιξε χέρι. Άλλοι που είδαν την ταινία είδανε.